Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, παιδιά, γιατί θα δείξουμε ένα καινούριο πράγμα στο κανάλι. Ένα καινούριο drone, το οποίο σας το είχα εμέσως πλην σαφώς ανακοινώσει μέσω του σημείου κοινότητας του καναλιού. Πάμε λοιπόν να δούμε τι καινούριο έχουμε να δείξουμε σήμερα. Hover Air X1. Η εταιρεία Hover Air μου έστειλε αυτό το drone, το Hover Air X1, να το δείξουμε στο κανάλι, να δείξουμε τις φοβερές δυνατότητες που έχει. Είναι ένα drone το οποίο πραγματικά δεν χρειάζεται να έχεις καθόλου προηγούμενη εμπειρία σε drone για να το πετάξεις. Πάρα πολύ απλά, γιατί είναι, δεν θα πω σχεδόν αυτοματοποιημένο, θα πω αυτοματοποιημένο, και θα τα δείτε όλα αυτά στις δοκιμές που θα κάνουμε. Αλλά τώρα στο πρώτο κομμάτι του βίντεο θα κάνουμε το unboxing. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το κουτί, έτσι ήρθε ακριβώς από την εταιρεία, και πάμε να δούμε πώς είναι μέσα. Λοιπόν, ανοίγουμε εδώ. Να σας πω σε αυτό το σημείο ότι το κουτί, το drone, ήρθε από τη Γερμανία, οπότε δεν υπάρχουν τελωνία, δεν υπάρχουν τίποτα, να ταλαιπωρεί το κουτί, αλλά θα το φτιάξουμε. Πάμε να ανοίξουμε. Τι μας στείλανε ρε παιδιά, τι μας στείλανε. Μας έχουν στείλει το drone βέβαια, το οποίο το βάζουμε λίγο στην άκρη. Μας έχουν στείλει μπαταρία πρόσθετη, φορτιστή. Αυτό το βάζω στην άκρη, είναι το κουτί με το οποίο εστάλει το drone, δεν είναι κάτι. Και έχουμε εδώ το drone με τα εξτρά του. Η συσκευασία είναι άριστη, ο τρόπος με τον οποίο εστάλει ήταν πάρα πολύ καλός, κανένα παράπονο από εκεί. Πάμε να δούμε λίγο το κουτί. Είναι αυτό εδώ, είναι πολύ μικρό όπως βλέπετε, είναι ένα drone που είναι μικρό, είναι drone της Παλάμης. Πάμε να δούμε τι λέει. Πολύ ωραία, έτσι είναι διπλωμένο, βλέπετε ότι έχει και προστατευτικά. Αυτά θα τα δούμε αναλυτικά όλα στα δοκιμαστικά που θα κάνουμε. Και από κάτω έχει όλες τις λεπτομέρειες, πολύ προσεγμένη συσκευασία, battery charging hub, για να μπορούμε να φορτίσουμε δύο μπαταρίες συγχρόνως και μία εξτρά μπαταριούλα. Πάμε να ανοίξουμε το κουτί και εν συνεχεία θα δούμε και τα αξεσουάρ. Νομίζω ότι πλέον έχει γίνει παράδοση, οπότε θα ανοίξουμε με το σπαθάκι και πάμε να δούμε τι θα δούμε και πώς ανοίγει. Ανοίγει εδώ και πολύ προσεγμένη συσκευασία, παιδιά, πάρα πολύ προσεγμένη συσκευασία. Πρέπει να είναι έτσι, μάλιστα. Αυτό είναι sleeve, το βάζουμε στην άκρη. Και, μάλιστα, ανοίγει πάνω κάτω, εδώ το είχα ανάποδα. Αυτό είναι το πάνω και είναι καπάκι αυτό. Το βάζουμε στην άκρη και μέσα έχουμε και λέμε. Λοιπόν, αυτό να πω, μάλλον οδηγίες θα είναι. Έχει μέσα οδηγίες. Quick Start Guide. Αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε γιατί, όπως σας είπα, ένα drone το οποίο δεν έχει σχέση με το πώς χρησιμοποιούμε τα άλλα drone που έχουμε δείξει στο κανάλι. Είναι κάτι καινούριο, είναι κάτι πάρα πολύ απλό, το οποίο ο καθένας μπορεί να το κάνει, οπότε το βιβλιαράκι των οδηγιών θα μας χρησιμεύσει. Πάμε να δούμε παραμέσα. Ναι, μας λέει πάλι κάποιες οδηγίες. Λέει ότι την πρώτη πτήση να την κάνετε σε εξωτερικό χώρο και σε καλά φωτισμένο χώρο. Αυτό με τον εξωτερικό χώρο σας το λέω και εγώ ακόμα και στα άλλα drone που δείχνουμε, ότι πρέπει πάντα την πρώτη πτήση να την κάνουμε σε μεγάλο ανοιχτό χώρο πρωί και εξωτερικό χώρο βέβαια. Εδώ έχει κάποιες οδηγίες με τις βασικές λειτουργίες, πώς απογειώνεται, πώς ενεργοποιείται, πώς προσγειώνεται. Θα τα δούμε όμως όλα αυτά αναλυτικά παρακάτω στο βίντεο όταν θα κάνουμε τη δοκιμαστική πτήση. Πάμε να δούμε τι έχει εδώ. Θα πρέπει να βάλω το σπαθάκι για να σηκώσω αυτό το κουτάκι, το οποίο μέσα έχει θικούλα, πάρα πολύ ωραία θικούλα για τον drone, καλωδιάκι φόρτισης, USB-C φυσικά, δεν το συζητάω, αυτό είναι δεδομένο πλέον. Και εδώ έχουμε το καινούριο μας drone Hover Air X1. Έτσι ανοίγει. Εδώ είναι η μπαταρία του, πανάλαφρο, πολύ μικρό, και θα σας το δείξω δίπλα στο κινητό μου τηλέφωνο για να καταλάβετε. Αυτό είναι το κινητό μου τηλέφωνο και δίπλα βλέπετε ότι είναι το Hover Air, το οποίο εάν το διπλώσεις είναι και μικρότερο από το κινητό. Μιλάμε, είναι απλά φοβερό, έτσι. Η μπαταρία του είναι εδώ πέρα πάνω και βγαίνει έτσι για να μπορέσουμε να τη φορτίσουμε. Φυσικά φορτίζει απευθείας και από το USB-C. Μπροστά είναι η κάμερα με το gimbal, από πάνω είναι πάναπλο, έτσι, είναι πάναπλο.
Έχω πραγματικά εντυπωσιαστεί. Το περίμενα ότι θα ήταν ένα καταπληκτικό νέο προϊόν, ένα καταπληκτικό drone, αλλά πραγματικά έχω εντυπωσιαστεί και από την ποιότητα κατασκευής, αλλά και από το πόσο μικρό είναι. Πάμε λοιπόν σε αυτό το σημείο να σας δείξω και το battery charge. Την μπαταριούλα την είδατε, είναι αυτή. Άλλη μια ίδια μπαταριούλα έχει εδώ πέρα μέσα. Θα δούμε αυτή τη στιγμή το charging hub. Πολύ ωραίο. Στο ίδιο χρωματάκι, μαύρο. Βάζουμε και αυτό στην άκρη και όπως βλέπετε βάζουμε έτσι την μπαταρία μας από μπροστά προς τα πίσω, κουμπώνει και φορτίζει όταν θα το βάλουμε στο φορτιστή. Πάμε λοιπόν σε αυτό το σημείο να δούμε λίγο τα χαρακτηριστικά του νέου αυτού καταπληκτικού drone. Λοιπόν, κρατιέστε, βάρος 125 γραμμάρια με την μπαταρία. Μιλάμε για ένα drone το οποίο είναι πούπουλο. Φυσικά image stabilization, δηλαδή σταθεροποιητή εικόνας, μηχανικό αλλά και με software. Το gimbal μπορεί να πάει πάνω κάτω μέχρι 90 μοίρες κάτω, δηλαδή να κοιτάει κάθετα κάτω ή 15 μοίρες απάνω. Δουλεύει με Wi-Fi 2,4 και 5,8, αλλά σε αυτό το σημείο θα σας πω μην ακούσετε Wi-Fi και πείτε όχι, δεν θα πιάνει μακριά. Αυτό το drone δεν είναι ένα drone το οποίο είναι για να το στέλνουμε σε ταξίδια. Αυτό το drone είναι για να το έχουμε δίπλα μας, για να τραβάμε τις καλύτερες στιγμές από κοντά. Είναι μία βασικά υπτάμενη κάμερα, έτσι, οπότε δεν χρειάζεται να πάει μακριά. Η μέγιστη ταχύτητα είναι 7 μέτρα το δευτερόλεπτο οριζόντια, ανεβαίνει με 1,5 μέτρο το δευτερόλεπτο ύψος και κατεβαίνει πάλι με 1,5 μέτρα το δευτερόλεπτο. Το maximum wind resistance είναι 7,9 μέτρα το δευτερόλεπτο. Δεν κακό. Μιλάμε για ένα drone το οποίο δεν είναι ούτε καν 200, είναι 125 γραμμάρια, παιδιά, είναι πούπουλο. Και το μέγιστο ύψος πτήσης είναι τα 10 μέτρα. Στα specification λέει ότι το maximum real-time view transmission, δηλαδή μέχρι που πιάνει ουσιαστικά με την εφαρμογή, θα τη δούμε και αυτή, είναι περίπου στα 30 μέτρα. Εγώ σας είπα, δεν χρειάζεται να πάτε ούτε 30 μέτρα, γιατί αυτό το drone είναι φτιαγμένο για να μας ακολουθεί και να είναι συνέχεια δίπλα μας. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο τα specification της κάμερας. Έχουμε video mode σε 2704x1520 στα 30 frames. Έχουμε 1080p στα 60 frames και 1080p HDR στα 30 frames. Επίσης, οι φωτογραφίες είναι 4000x3000 και φωτογραφίες έχει JPEG και MPEG 4 για βίντεο. Βλέπετε δεν έχει RAW, αλλά ξανά υπενθυμίζω για να μπορέσετε να καταλάβετε, είναι μια άλλη λογική drone. Δεν χρειάζεται το RAW γιατί είναι μια άλλη κατηγορία εδώ πέρα. Οι μπαταρίες είναι χωρητικότητας 1050 mAh και το να φορτίσουν πλήρως από 0 θέλει περίπου στα 35 λεπτά με τον φορτιστή μας, όταν έχουμε έναν φορτιστή κινητού τηλεφώνου, ας πούμε, USB-C, ο οποίος είναι 18W. Με περισσότερα W δεν νομίζω να φορτίσει πιο γρήγορα, αλλά δεν υπάρχει και κάποιο πρόβλημα. Και τέλος, το compatibility για εφαρμογή του κινητού είναι και για iOS φυσικά και για Android. Σε αυτό το σημείο τελειώνουμε το unboxing και την περιγραφή, το specification αυτού του παιδιά, εγώ έχω πάθει πλάκα, σας μιλάω σοβαρά, θέλω να το δω να πετάει. Πάμε λοιπόν να κλείσουμε το πρώτο κομμάτι του βίντεο, όπου ήταν το unboxing και η συζήτηση λίγο με τα specification, και προχωράμε τώρα στο δεύτερο κομμάτι, όπου θα κάνουμε τις δοκιμές μας και θα δείξουμε τα διαφορετικά mode που έχει αυτό το drone και φυσικά το πόσο εύκολο είναι κάποιος να το πετάει και δεν χρειάζεται καμία προηγούμενη εμπειρία σε πτήσεις drone ή οτιδήποτε. Είναι πανεύκολο, το λέω 3 φορές, προορίζεται για να το έχουμε συνέχεια μαζί μας, όπως βλέπετε και από το μικρό μέγεθος, και έτσι να μπορούμε να τραβάμε τις καλύτερες τιμές και να τις κρατάμε. Πάμε λοιπόν στο δεύτερο μέρος του βίντεο, όπου είναι οι δοκιμές μας. Θα έξω λοιπόν, hover air στο χέρι, εξένα, βγάζουμε την ωραία θικούλα και είμαστε εδώ για να δοκιμάσουμε όλα τα mode αυτού του πολύ ωραίου μικρού drone, το οποίο δεν χρειάζεται να είσαι ειδικό στα drone. Ανοίγει έτσι, εδώ έχουμε το κουμπί και το κουμπάκι ενεργοποίησης και πάμε να δούμε πώς ενεργοποιείται. Πατάμε το κουμπάκι 3 δευτερόλεπτα και ανοίγει. Βλέπουμε ότι έχει το πράσινο φωτάκι, περιμένουμε. Πολύ ωραία. Ωραία. Αυτή τη στιγμή είναι στο hover, βλέπετε τα λέει όλα αναλυτικά και είναι τα λαμπάκια εδώ πέρα πάνω. Με αυτό το κουμπί αλλάζουμε τα mode. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς είναι το hover και πώς απογειώνεται. Ξεκινάω, πατάω μία φορά το κουμπάκι εδώ και θα απογειωθεί. Και
απογειώθηκε. Θα δείτε τώρα και το κόκκινο λαμπάκι, το οποίο δείχνει ότι γράφει βίντεο. Το hover ουσιαστικά μας ακολουθεί, δηλαδή αν πάω λίγο πιο πίσω θα δείτε ότι πηγαίνοντας αριστερά και δεξιά με ακολουθεί. Και το κάνει και πολύ καλά, μη σας πω. Ο αέρας σήμερα, να σας πω την αλήθεια, ψιλοανησυχούσα, οποιαδήποτε πλευρά και αν πάω, ψιλοανησυχούσα γιατί ψιλοφυσάει για αυτό το drone, αλλά από ό,τι βλέπω δεν υπάρχει κανένα θέμα. Πάμε να δούμε το επόμενο mode. Για να αλλάξουμε mode, πάρα πολύ απλά πατάμε μία φορά το κουμπάκι εδώ και είναι το zoom out αυτό, το οποίο θα πάω να το κάνω λίγο παραπέρα για να είμαστε σίγουροι. Drone το zoom out, έτσι. Πατάμε μία φορά και απογειώνεται στα 6 μέτρα. Εδώ. Και όπως θα δείτε θα ξεκινήσει το κόκκινο λαμπάκι και εν συνεχεία θα κάνει το zoom out. Βασικά είναι drone και θα γυρίσει πίσω πάλι για να μπορέσουμε να το πιάσουμε. Παρόλο που έχει αέρα, παιδιά, για αυτό το drone, βλέπετε μία ταλαιπωρία την έχει, δεν βλέπω να υπάρχει πρόβλημα. Έχει κλείσει το κόκκινο λαμπάκι, έχει ανοίξει το πράσινο, έτοιμο για προσγείωση. Βάζουμε χέρι και είμαστε έτοιμοι. Πάμε παραπίσω εδώ που κόβει λίγο για να δοκιμάσουμε το επόμενο mode. Και όπως είπαμε, πατάμε μία φορά το κουμπάκι και είναι το follow. Το κλασικό tracking είναι αυτό, παιδιά. Και πάμε να δούμε, εδώ πέρα μας ακολουθεί. Όλες τις παραμέτρους μπορούμε να τις αλλάξουμε μέσα από την εφαρμογή, όπου θα σας δείξω μετά. Τώρα έχει ξεκινήσει για να κάνει follow. Περπατάω μπροστά και έχω το hover air από πίσω μου. Να σας θυμίσω ότι δεν έχει αισθητήρες αποφυγής εμποδίων, αλλά έχει αυτό το πλέγμα γύρω από τους έλικες, το οποίο το κάνει ουσιαστικά να μην καταλαβαίνει τίποτα. Θα κάνω και μία, για να δούμε πίσω, μια χαρά είναι. Έτσι να το τεστάρουμε λίγο παραπάνω και θα γυρίσω από αυτό το θάμνο. Πάμε να δούμε το επόμενο mode. Πατάμε το κουμπάκι μας. Orbit. Να είμαστε σίγουροι να μην βρούμε πουθενά. Νομίζω το είχα βάλει 2 μέτρα, κάτι τέτοιο. Νομίζω εδώ θα είμαι καλά. Πάμε λοιπόν. 2,5 μέτρα, απογειώνεται. 2,5 μέτρα η διάμετρος, έτσι. Η ακτίνα, συγγνώμη. Απογειώνεται και ξεκινάει να κάνει, μπορούμε να το βλέπουμε κιόλας, εκεί έχει ένα θάμνο, θα περάσει πολύ κοντά, αλλά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και μόλις τελειώσει τον ελιγμό, βλέπετε έκλεισε το λαμπάκι και έρχεται σιγά σιγά προς τα εμάς, όπου θα βάλουμε χέρι. Πολύ ωραίο και αυτό. Ωραία. Αυτό είναι το custom, αυτό δηλαδή την τελευταία επιλογή τη φτιάχνεις εσύ ανάλογα με κάποια πράγματα που έχει, και είναι το dolly track. Αυτό τι είναι? Ουσιαστικά είναι tracking mode, το οποίο σε κάνει track από μπροστά και όχι από πίσω. Δεν σε ακολουθεί, προπορεύεται. Πάμε. Απογειώθηκε εντελώς πανεύκολο, παιδιά. Εντελώς πανεύκολο. Ξεκίνησε το λαμπάκι, το κουμαντάρεις με το που πηγαίνεις εσύ. Τώρα θα πρέπει να με έχει βρει. Άμα γυρίσω λίγο προς τα εδώ, ας πάω λίγο πιο ίσια, και βλέπετε με ακολουθεί κανονικά. Εγώ δεν κάνω τίποτα, χεράκι εδώ. Και μόλις τελειώσουμε τον ελιγμό μας, τον dolly track, καθόμαστε ακίνητοι και σε κάποια στιγμή θα έρθει προς τα εδώ, γιατί καταλαβαίνει ότι δεν θέλουμε άλλο να κάνουμε κάτι, και βάζουμε το χέρι μας και προσγειωνόμαστε. Αυτά είναι τα mode του Hover Air. Πραγματικά είναι ένα πάρα πολύ εντυπωσιακό εργαλείο, θα έλεγα, παιδιά.
Εκτός του ότι έχει πολύ πλάκα, είναι και ένα πάρα πολύ ωραίο εργαλείο. Πάμε τώρα να σας δείξω τι μπορούμε να κάνουμε με την εφαρμογή εντάχει για να κλείσουμε. Ανοίγουμε την εφαρμογή, βλέπουμε αυτό είναι το interface, απλό, εντάξει, εδώ ανεβάζει ο κόσμος ό,τι θέλει. Αν ανοίξουμε μέσα την εφαρμογή θα δούμε μέσα ότι βλέπουμε το Hover Album, όπου αποθηκεύονται όλες οι φωτογραφίες και τα βίντεο από το drone που μπορούμε να τις πάρουμε απευθείας από το Hover Air στο τηλέφωνο μας. Εν συνεχεία πάμε στο Hover Settings, όπου εδώ μπορούμε να πειράξουμε όλα τα settings ανά mode, δηλαδή Hover, Zoom Out, Follow, Orbit, Bird's Eye, Custom. Μπορούμε να μπούμε μέσα και να τα πειράξουμε. Σου λέει τι video quality θέλεις, πόσο να είναι η διάρκεια, αν θέλεις να είναι κάθετο το orientation ή όχι για να πηγαίνει κατευθείαν στα social media, και αυτό που σας είπα προς το τέλος που είναι το dolly track, του λες εδώ ας πούμε ότι distance, πόσο μακριά θέλεις να με κάνεις track, far, standard και close. Δηλαδή έχει πολλές παραμέτρους που μπορούμε να πειράξουμε και τα κάνουμε όλα από εδώ μέσα από την εφαρμογή. Επίσης μπορούμε να κάνουμε και smart view, δηλαδή αν το πατήσω εδώ θα δείτε ότι συνδέεται τώρα με το Hover Air και θα μας δείξει την κάμερα. Εδώ λοιπόν είναι η κάμερα, να είμαι κι εγώ. Αυτό που θέλω να σας δείξω, γιατί πραγματικά μου έκανε εντύπωση, είναι το sound recording. Εσείς τώρα με ακούτε από το μικρόφωνο, turn on sound recording, θα το κάνουμε όλα μαζί εδώ πέρα. Allow access to microphone on, κατά τη χρήση της εφαρμογής. Τώρα δώσαμε άδεια να χρησιμοποιεί η εφαρμογή το ήχο από το κινητό, δηλαδή να χρησιμοποιεί το μικρόφωνο του κινητού για να γράφει τον ήχο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς δουλεύει η ηχογράφηση από το τηλέφωνο που είναι συνδεδεμένο στο drone, να δούμε τη διαφορά που κάνει. Βάζω ένα hover, ένα απλό πράγμα, έχω το τηλέφωνο μου εδώ, το κρατάω για την απογείωση. Ωραία. Και βλέπουμε στην εφαρμογή ότι έχει ανοίξει αυτή τη στιγμή το μικροφωνάκι, που σημαίνει ότι γράφει. Ακούτε πώς ακούγεται και η φωνή από την ηχογράφηση της εφαρμογής του Hover Air, όπου θα πρέπει να κόβει τον ήχο από τους έλικες. Έχω και φασαρία, δεν ξέρω, εδώ πέρα περάσαν τώρα λεωφορεία, λες και είμαστε συγκρού. Δεν ξέρω κατά πόσο κόβει και τη φασαρία την άλλη, πέραν δηλαδή από τους έλικες, αλλά το βασικό είναι ότι κόβει τη φασαρία από τους έλικες και μπορούμε εμείς να μιλάμε στο drone και να γράφουμε καθαρό ήχο σε σχέση με τον ήχο που ακούτε από το μικρόφωνο που γράφω, το εξωτερικό μικρόφωνο. Αυτό λοιπόν παιδιά ήταν το βίντεο για το απίστευτο αυτό μικρό drone που είναι εντελώς αυτοματοποιημένο, πανεύκολο και μπορεί να το πετάξει όποιος θέλει, το Hover Air X1. Νομίζω τα είδαμε όλα, υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία θα τα δείξουμε καιρό στο κανάλι. Αυτό ήταν ένα αναλυτικό review για να δούμε τι ακριβώς κάνει και τι ακριβώς περιμένουμε από αυτό το απίστευτο drone. Like, subscribe, τα σχόλιά σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!